Καλησπέρα και πάλι, αγαπητοί συνάδελφοι. Η επόμενη συνεδρία είναι αφιερωμένη σε ένα πολύ πρακτικό θέμα, δηλαδή την διαγνωστική προσέγγιση των διαταραχών του ασβεστίου και του φωσφόρου, κάτι που μας αφορά βέβαια στην καθημερινή πρακτική, στη διερεύνηση ενός αρρώστου που έχει προβλήματα με τον μεταβολισμό των οστών. Και ο καταλληλότερος, νομίζω, μιλητής για αυτό το θέμα είναι ο κύριος Στουρνής, ο οποίος είναι έτοιμος για να σας παρουσιάσει το θέμα. Σημειών, έχεις το λόγο. Okay. Δεν ξέρω, Γιώργο, αν φαίνεται φαίνεται. Όχι ακόμη, αλλά... Για περίμενε. Γιατί μάλλον έκανες share screen. Φαίνεται. Όχι ακόμη. Περίμενε. Συγγνώμη τώρα. Δεν ξέρω αν έχεις κάνει, μήπως έχεις κάνει εσύ share screen. Όχι. Το βίντεο μου, συγγνώμη τώρα. Sorry, τώρα έχουμε ένα τεχνικό θέμα. Τώρα φαίνομαι. Και θα κάνουμε. Γιατί. Δεν ξέρω γιατί δεν μου βγαίνει. Κύριε Τουρνή, τι πρόβλημα αντιμετωπίζετε? Γίνει μία share your screen. Sorry, share. Ωραία. Εδώ. Εντάξει. Βγήκε, εντάξει, Παρακαλώ, κλείστε και παρακαλώ και το παραθυράκι που σας εμφανίζεται από κάτω. Το stop ποιο? Hide, εκεί. Ωραία, Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Το session αυτό είναι αφιερωμένο στην διαγνωστική προσέγγιση των διαταραχών του ασβεστίου και του φωσφόρου. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω και το γραφείο για την κυρία Δαναξά που μας προσέχει πίσω από τις κάμερες όλες αυτές τις ώρες που έχει ξεκινήσει το συνέδριο, όπως επίσης νομίζω ότι όλοι μας οφείλουμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΜΟ, κυρίως τον κύριο Μάκρα, που κατόρθωσε μέσα σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα να οργανώσει το συνέδριο μέσα σε αυτό το λίγο χρόνο και στις πολύ γρήγορες αλλαγές που μας υποχρέωσαν οι συνθήκες. Θα προχωρήσω άμεσα. Αυτή η διαφάνεια την παρουσίασα προηγουμένως όταν μιλούσαμε για τους παραθυροειδείς. Εντάχει για τους συναδέλφους που δεν το παρακολούθησαν, οι μεταβολές του ασβεστίου γίνονται αισθητές από τον οργανισμό μέσω του calcium sensing receptor από τον παραθυροειδή αδένα. Μόλις το ασβέστιο πέσει λίγο, κρίνεται παραθορμόνη, η οποία αυξάνει το ρυθμό της οστικής ανακατασκευής, δρώντας κυρίως στους οστεοβλάστες, και αυξάνει την απελευθέρωση ασβεστίου και φωσφόρου από τα οστά προς το περιφερικό αίμα. Ενεργοποιεί τη βιταμίνη D από 25-υδρόξι σε 25-διυδρόξι βιταμίνη D, που αυξάνει την εντελική απορρόφηση του ασβεστίου και του φωσφόρου, ενώ τέλος δράει και στον νεφρό, όπου προκαλεί φωσφατουρία. Είναι πολύ βασική δράση της παραθορμόνης στον νεφρό αναφορικά με τον φωσφόρο, ενώ παράλληλα στον νεφρό αυξάνει τη σωληναριακή επαναρρόφηση του ασβεστίου, με συνέπεια να προσπαθεί να συγκρατήσει το ασβέστιο από τον νεφρό. Το session αυτό ήταν σχεδιασμένο ώστε να είναι περισσότερο διαδραστικό και ετοίμασα μερικά περιστατικά τόσο αναφορικά με το ασβέστιο όσο και αναφορικά με το φωσφόρο, και θα προσπαθήσουμε μαζί με τον κύριο Τροβά να είναι όσο το δυνατόν πιο εκπαιδευτικό το συγκεκριμένο session. Εδώ έχω δύο cases. Το ένα case είναι ένας έφηβος 16 ετών που, όπως βλέπετε, έχει τιμή ασβεστίου ιδιαίτερα υψηλή, στο 11,6. Οι τιμές του φωσφόρου είναι φυσιολογικές, του μαγνησίου στο 2,5. Το ιονισμένο ασβέστιο, το οποίο και αυτό μετρήθηκε, ήταν αυξημένο, πάνω από 1,32 μίλιμολ θεωρείται παθολογικό. Η τιμή της παραθορμόνης ήταν αυξημένη, με όριο το 65 ήταν 117, και το ασβέστιο όριο 24 ώρο, όπως βλέπετε εδώ, ήταν στο επίπεδο του 118. Ένα δεύτερο περιστατικό είναι μια γυναίκα 59 ετών, η οποία ήρθε πάνω σε εμάς παραπομπή από έναν συνάδελφο, όπου το βασικό της πρόβλημα ήταν μια εμένουσα υπερασβεστιαιμία σε συνδυασμό με πολύ μεγάλη αύξηση των επίπεδων του ασβεστίου στα όρια 24 ώρου. Βλέπετε εδώ
11,6, 715 το ασβέστιο όρων 24ωρου. Η παραθορμόνη της ήταν σταθερά κατεσταλμένη, κάτω από 20 πικογράμμα ανά ml, και μάλιστα κάποια στιγμή στην προσπάθεια διερεύνησης αυτής της υπερασβεστιαιμίας μετρήθηκε και το PTHRP, αισθάνθηκε ένα δείγμα στο εξωτερικό, δεν μετριέται στην Ελλάδα, όπου τα επίπεδα του PTHRP ήταν μη ανιχνεύσιμα. Και βλέπετε εδώ, κάποια στιγμή το ασβέστιο όρων 24ωρου ήταν στο 808. Βλέπετε επίσης ότι η ασθενής έπαιρνε ασβέστιο και βιταμίνη D και μάλιστα κάποια στιγμή κάποιος είχε χορηγήσει και αλφα-καλσιδόλη σε μία δόση είτε 1 μικρογραμμαρίου είτε και μισό μικρογραμμαρίου την ημέρα, και βλέπετε πώς εκτινάχθηκε το ασβέστιο. Μία άλλη γυναίκα με οστεοπόρωση, βλέπετε εδώ στα 70 της, αυτή ήταν παραπομπή από τον κύριο Λυρίτη, κάτι τον προβλημάτισε. Το ασβέστιο ήταν στο 11,6, ψηλό ιονισμένο, η παραθορμόνη μόλις αυξημένη. Στο τέλος θα πούμε τις διαγνώσεις και τι θα πρέπει να μας προβληματίσει εδώ. Η παραθορμόνη στο 67, επομένως έχουμε μια υπερασβεστιαιμία μη κατεσταλμένη παραθορμόνη. Σαφώς εδώ έχουμε πρωτοπαθή υπερπαραθυρωδισμό και το ασβέστιο όρων 24ωρου ήταν προς τα ανώτερα. Μια γυναίκα 35 ετών με διάχυτα οστικά άλγη, βλέπετε πολύ ψηλά επίπεδα ασβεστίου, χαμηλά επίπεδα φωσφόρου, η αλκαλική φωσφατάση ιδιαίτερα αυξημένη και η παραθορμόνη στο 8,48, πάρα πολύ ψηλά τα επίπεδα. Και το τελευταίο περιστατικό το οποίο άφησα είναι ένα αντίστροφο, γιατί προηγουμένως μιλήσαμε για την υπερασβεστιαιμία, να δούμε λίγο και την υπασβεστιαιμία. Μια νέα γυναίκα 27 ετών και μάλιστα είναι πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, η οποία εδώ και 2 χρόνια έχει διάχυτα μυοσκελετικά ενοχλήματα και βλέπετε μια τιμή ασβεστίου στο 7. Τα επίπεδα του φωσφόρου είναι προς τα ανώτερα φυσιολογικά ή λίγο πάνω από το φυσιολογικό, το μαγνήσιο σχετικά χαμηλό και η παραθορμόνη στο 371 με χαμηλό ασβέστιο όρων 24. Στο τέλος θα δούμε πώς έτσι προσεγγίσαμε το καθένα από αυτά. Η υπερασβεστιαιμία, νομίζω αναφέρθηκε προηγουμένως πώς ορίζεται, τιμές ασβεστίου οι οποίες υπερβαίνουν το 10,5 ή ιονισμένο πάνω από 1,32, και βέβαια οφείλεται είτε σε αυξημένη είσοδο ασβεστίου στη κυκλοφορία είτε σε μειωμένη απομάκρυνση. PTH εξαρτώμενη, που σημαίνει ότι όταν έχουμε υψηλό ασβέστιο με αυξημένη παραθορμόνη έχουμε σίγουρα πρωτοπαθή υπερπαραθυρωδισμό. Το θέμα είναι μην μας ξεφύγει κάτι άλλο, δηλαδή να έχουμε στο νου μας τη συνύπαρξη πρωτοπαθούς υπερπαραθυρωδισμού με άλλες αιτίες υπερασβεστιαιμίας, ενώ όταν έχουμε υπερασβεστιαιμία με κατεσταλμένη παραθορμόνη, τότε σαφώς μιλάμε για PTH ανεξάρτητη υπερασβεστιαιμία. Αναφέρθηκε προηγουμένως και αυτό εδώ, ότι οι τιμές του ασβεστίου εξαρτώνται από την ηλικία. Θυμίζω λίγο το προηγούμενο περιστατικό, το οποίο είχε 11,6 ασβέστιο. Το αγόρι αυτό ήταν στα 14, στα 16 με συγχωρείτε, όπου βλέπετε εδώ οι ανώτερες φυσιολογικές τιμές είναι το 10,7. Το παιδί αυτό είχε στο 11,6, σαφώς επομένως είχε υπερασβεστιαιμία. Για την υπερασβεστιαιμία της κακοήθειας επίσης αναφέρθηκε. Να έχουμε λίγο το νου μας στη χημική υπερασβεστιαιμία της κακοήθειας, που σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να είναι το πρώιμο. Ναι. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι ένα πρώιμο σημείο ανίχνευσης της κακοήθειας. 2 λόγοι για την υπερασβεστιαιμία, γιατί τη βλέπουμε κι αυτή. Κατά κανόνα βέβαια οι μη ενδοκρινολόγοι βλέπουν οριακά χαμηλά επίπεδα ασβεστίου, όπου εδώ ορίζονται ως επίπεδα ιονισμένου ή διορθωμένος προς την αλβουμίνη υλικό ασβέστιο κάτω από το κατώτερο επίπεδο της τιμής αναφοράς. Άρα μιλάμε για τιμές ασβεστίου μικρότερες από 8,5 με 8,4. Η παθοφυσιολογία είναι αντίστροφη της υπερασβεστιαιμίας, επομένως είτε οφείλεται σε ελαττωμένη είσοδο του ασβεστίου στη συστηματική κυκλοφορία, είτε αυτό έχει να κάνει με το πεπτικό, είτε έχει να κάνει με τα οστά. Για παράδειγμα, όταν έχουμε υποπαραθυρωδισμό, σαφώς η μειωμένη διακίνηση του ασβεστίου από τα οστά προς τη συστηματική κυκλοφορία παίζει σημαντικό ρόλο, ή μπορεί να έχουμε αυξημένη έξοδο του ασβεστίου από την κυκλοφορία λόγω δέσμευσή τους, είτε έξω αγκιακά στα μαλακά μόρια, στο οστεοειδές, για παράδειγμα, είναι χαρακτηριστικό αυτό το οποίο βλέπουμε στο Hunter-Bone Syndrome, είτε ενταγκιακά στην αλκάλωση σε μεταγγίσεις ή σε φάρμακα. Και εδώ και πάλι χρησιμοποιούμε την παραθορμόνη για να προσεγγίσουμε την υπασβεστιαιμία. Αν επομένως έχουμε χαμηλές τιμές ασβεστίου με παραθορμόνη μειωμένη ή ανάρμοστα φυσιολογική, τότε μιλάμε για τον υποπαραθυρωδισμό, πράγμα που σημαίνει ότι
Όταν τα επίπεδα του ασβεστίου είναι κάτω από το φυσιολογικό, ο παραθυροειδής οφείλει να αυξήσει την απελευθέρωση αλλά και τη σύνθεση της παραθορμόνης, αλλά η παραθορμόνη πρέπει να είναι ιδιαίτερα αυξημένη όταν έχουμε χαμηλά επίπεδα ασβεστίου. Αν δεν είναι, σημαίνει ότι έχουμε ανεπάρκεια από τους παραθυροειδείς, με εξαίρεση τον ψεύδο-υποπαραθυροειδισμό, όπου εκεί η παραθορμόνη δεν δουλεύει σε συγκεκριμένες θέσεις. Και βέβαια η άλλη ομάδα της υπασβεστιαιμίας είναι όταν έχουμε χαμηλά επίπεδα ασβεστίου με αυξημένη παραθορμόνη, πράγμα που σημαίνει ότι οι παραθυροειδείς ανταποκρίνονται, αλλά προφανώς αυτή η αύξηση παραθορμόνης δεν αρκεί, τουλάχιστον προσωρινά, για να επαναφέρει τα επίπεδα του ασβεστίου στο φυσιολογικό. Η αιτία του υποπαραθυροειδισμού στην μεγάλη πλειοψηφία, πάνω από 75% των περιπτώσεων, οφείλεται σε μετεγχειρητικό υποπαραθυροειδισμό, ο οποίος έχει διάφορες μορφές, είτε μπορεί να είναι παροδικός, ευτυχώς ο μόνιμος είναι λιγότερο συχνός και εμφανίζεται σε ένα 3% των περιστατικών μετά από θηροειδεκτομή, ενώ άλλες αιτίες, αυτό που βλέπουμε στην Ελλάδα, είναι η μεσοκυιακή ανεμία, και υπάρχει και μια μεγάλη ομάδα διαταραχών που έχουν να κάνουν με τον αυτοάνωσο, με τον ιδιοπαθή, όπως λέγαμε παλιά, υποπαραθυροειδισμό. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας να μην μας διαφύγει ο αυτοάνωσος υποπαραθυροειδισμός στα πλαίσια του αυτοάνωσου κολαδενικού συνδρόμου, ενώ και ο ψεύδο-υποπαραθυροειδισμός είναι ιδιαίτερα σπάνιος, αλλά έχει μια χαρακτηριστική εικόνα που δεν πρέπει να μας ξεφεύγει, θα δούμε παρακάτω στα περιστατικά. Για την PTH ανεξάρτητη, είτε στα πλαίσια της ανεπάρκειας βιταμίνης D, και θέλω να πω πάνω σε αυτό, πολλές φορές αρκετοί συνάδελφοι αναρωτιούνται γιατί βλέπουμε πολύ αυξημένα επίπεδα παραθορμόνης με χαμηλά επίπεδα βιταμίνης D και παρόλα αυτά οι τιμές του ασβεστίου δεν είναι ιδιαίτερα χαμηλές. Είναι εξαιρετικά σπάνιο στα πλαίσια της ανεπάρκειας βιταμίνης D να δούμε σοβαρή υπασβεστιαιμία. Κατά κανόνα, ακόμα και σε τιμές βιταμίνης D, οι οποίες είναι κάτω από 10 νάνογραμμ ανά ml, οι τιμές του ασβεστίου διατηρούνται στα φυσιολογικά, παρότι βέβαια προς τα κατώτερα φυσιολογικά επίπεδα, ενώ υπάρχει μια μεγάλη ομάδα διαταραχών που μπορούν να οδηγήσουν σε PTH ανεξάρτητη υπερασβεστιαιμία, που σημαίνει ότι τα επίπεδα του ασβεστίου είναι χαμηλά, η παραθορμόνη είναι αυξημένη και το ασβέστιο είναι χαμηλό, όπως είναι σε καταστάσεις οξείας κυρίως υπερφωσφορεμίας, όπως είναι το σύνδρομο λύσης των όγκων, οι οστεοβλαστικές μεταστάσεις, κυρίως το βλέπουμε αυτό σε καρκίνο του προστάτη, το σύνδρομο πεινασμένων οστών, το οποίο είναι ένα εντυπωσιακό σύνδρομο, όπου όταν έχουμε μια οξεία διακοπή του υψηλού ρυθμού οστικής ανακατασκευής, συνήθως αυτό το βλέπουμε μετά από χειρουργική διόρθωση σοβαρού υπερπαραθυροειδισμού ή σπάνια κατά τη διόρθωση του υπερθυροειδισμού, βλέπουμε χαμηλά επίπεδα του ασβεστίου και του φωσφόρου, καθώς αυξάνει σημαντικά η επιμετάλλωση των οστών. Τώρα, διαγνωστική προσέγγιση, το ιστορικό μας βοηθάει πάρα πολύ, όπως επίσης και η κλινική εικόνα, η βαρύτητα της υπερασβεστιαιμίας, η παραθορμόνη και τα συνοδά παρακλινικά ευρήματα. Και να έρθουμε, αν θέλετε, εδώ, που είναι και το πιο σημαντικό. Εδώ είναι ουσιαστικά η παθοφυσιολογία του πρωτοπαθούς υπερπαραθυροειδισμού, αλλά κανένας μπορεί να δει και ποια είναι η ανταπόκριση. Τώρα, σε περίπτωση που έχουμε πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό, η κλασική βιοχημική εικόνα είναι έχουμε αυξημένο ασβέστιο με χαμηλό φωσφόρο, και ο χαμηλός φωσφόρος οφείλεται στο ότι, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, η παραθορμόνη ασκεί σημαντική φωσφατουρική δράση στο εγγύς νεφρικό σωληνάριο. Είναι χαρακτηριστικό ότι χωρίς την παραθορμόνη τα επίπεδα του φωσφόρου, ακόμη και αν έχουμε ακέραιη νεφρική λειτουργία, είναι σταθερά αυξημένα. Επομένως, στον πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό τα επίπεδα του φωσφόρου είναι χαμηλά. Όχι ιδιαίτερα χαμηλά, αλλά προς τα κατώτερα φυσιολογικά. Να επισημάνω ότι στην περίπτωση που δείτε τιμές φωσφόρου οι οποίες είναι κάτω από 2 μιλιγκράμμ επί της 100, θα πρέπει να σκεφτείτε και άλλες αιτίες οι οποίες μπορεί να οδηγούν σε υποφωσφορεμία. Κατά κανόνα τα επίπεδα της παραθορμόνης είναι αυξημένα, άσχετα από τη συζήτηση την οποία κάνουμε για τον υπερπαραθυροειδισμό με φυσιολογικά επίπεδα παραθορμόνης. Απλά θέλω να υπενθυμίσω ότι στη ρουτίνα αυτή είναι η βιοχημική εικόνα, δηλαδή με αυξημένο ασβέστιο, χαμηλό φωσφόρο και αυξημένη παραθορμόνη. Το ασβέστιο ούρων 24ωρου είναι φυσιολογικό, αλλά προς τα ανώτερα. Φυσιολογική 25-υδρόξυβιταμίνη D και η 1,25-υδρόξυβιταμίνη D3 είναι προς τα ανώτερα ή και αυξημένη. Αν πάμε στην αντίστροφη νοσολογική οντότητα, στον υποπαραθυροειδισμό, όπου εδώ τα επίπεδα της παραθορμόνης είναι, αν θέλετε, χαμηλά, τα επίπεδα του ασβεστίου έχουμε ακριβώς την αντίστροφη εικόνα, λόγω της απουσίας της παραθορμόνης. Τα επίπεδα του ασβεστίου είναι χαμηλά, τα επίπεδα του φωσφόρου είναι αυξημένα καθώς απουσιάζει η δράση της παραθορμόνης.
Το ασβέστιο ορών 24ωρου είναι φυσιολογικό και αυτό είναι, αν θέλετε, ανάρμοστα φυσιολογικό, γιατί κανονικά όταν το ασβέστιο στο αίμα είναι χαμηλό, η φυσιολογική ανταπόκριση από τον νεφρό είναι να συγκρατήσει το ασβέστιο, επομένως και να είναι φυσιολογικό, να είναι εντός φυσιολογικών ορίων, δεν είναι η αναμενόμενη ανταπόκριση την οποία θα έχουμε, με εξαίρεση μια σπάνια μορφή υποπαραθυρωδισμού. Ενώ ένα χαρακτηριστικό είναι ότι η 1,25 διϊδροξυβιταμίνη D3 είναι χαμηλή, επειδή ακριβώς λείπει αυτή η δράση παραθορμόνης. Η παραθορμόνη, όπως έχει αναφερθεί, είναι υπεύθυνη για την ενεργοποίηση της βιταμίνης D, της 25 ύδροξης 1,25 διϊδροξυβιταμίνη D. Επομένως, επί απουσίας παραθορμόνης δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί η βιταμίνη D, με συνέπεια να είναι χαμηλή η καλιστριόλη και να λείπει η δράση της βιταμίνης D αναφορικά με την εντερική απορρόφηση του ασβεστίου. Και σε αυτή τη σπάνια νοσολογική οντότητα στον ψεύδο-υποπαραθυρωδισμό, όπου εδώ το πρόβλημα είναι ότι απουσιάζει η δράση της παραθορμόνης στο εγγύς νεφρικό σωληνάριο, πράγμα που σημαίνει ότι αυτό που δεν μπορεί να κάνει, δεν μπορεί να ενεργοποιήσει τη βιταμίνη D, την 25 σε 1,25, και δεν μπορεί να αποβάλει το φωσφόρο. Αυτές είναι οι δράσεις παραθορμόνης στο εγγύς νεφρικό σωληνάριο. Επομένως, έχουμε μια εικόνα χαμηλού ασβεστίου με αυξημένο φωσφόρο. Η παραθορμόνη είναι αυξημένη γιατί έχει την ικανότητα να διαβάσει τις μεταβολές του ασβεστίου στον παραθυροειδή, εκρίνεται, αλλά δεν μπορεί να δράσει στο εγγύς, με συνέπεια τα επίπεδα του ασβεστίου να είναι χαμηλά λόγω μειωμένης ενεργοποίησης από 25 σε 1,25. Αντίθετα, η δράση της παραθορμόνης στον ψεύδο-υποπαραθυρωδισμό στα οστά διατηρείται, όπως επίσης και αναφορικά με την αποβολή του ασβεστίου στα ούρα, όπου εδώ χαρακτηριστικά στον ψεύδο-υποπαραθυρωδισμό η αποβολή του ασβεστίου στα ούρα είναι μειωμένη, όπως θα αναμενόταν σαν μια φυσιολογική ανταπόκριση του νεφρού στην υπασβεστημία. Τώρα, να πάμε στη χρόνια νεφρική νόσο, όπου εδώ η παραθορμόνη αρχίζει και αυξάνει από το στάδιο 3 και μετά. Τα επίπεδα του ασβεστίου διατηρούνται φυσιολογικά για αρκετό χρονικό διάστημα, όπως επίσης και τα επίπεδα του φωσφόρου. Τα επίπεδα του φωσφόρου αρχίζουν λίγο-λίγο και αυξάνονται στο στάδιο 3β, δηλαδή κάτω από 40 κάθαρση, ενώ το ασβέστιο όρων 24ωρου είναι χαρακτηριστικά χαμηλό. Ενώ αυτό που αναφέρθηκε προηγουμένως για την ανεπάρκεια της βιταμίνης D, το ασβέστιο είναι φυσιολογικό ή σχετικά χαμηλό, αλλά και ο φωσφόρος είναι χαμηλό, καθώς ανεβαίνει η παραθορμόνη, υπερέχει η φωσφατουρική δράση, με συνέπεια να έχουμε αυξημένη αποβολή φωσφόρου από τον νεφρό. Να θυμίσω ότι η εντερική απορρόφηση του ασβεστίου αρχίζει και μειώνεται ουσιαστικά όταν τα επίπεδα της 25 υδρόξυβιταμίνης D πέσουν πολύ χαμηλά, κάτω από 10 νάνογραμμα ανά ml. Επομένως, δεν περιμένουμε, αν θέλετε, να έχουμε σημαντική μείωση εντερικής απορρόφησης του ασβεστίου σε τιμές βιταμίνης D, οι οποίες είναι οριακά κάτω από 20, κάτω από 15, κάτω από 10 αρχίζουν και μειώνονται σημαντικά. Να πάμε στην υπερβιταμίνωση D, που θα πρέπει να την έχουμε υπόψη μας, καθώς χρησιμοποιούμε πλέον την χολικαλτσιφερόλη αρκετά συχνά. Εδώ θέλει ιδιαίτερη προσοχή, οι τιμές του ασβεστίου είναι αρκετά αυξημένες, τα επίπεδα του φωσφόρου είναι και αυτά αυξημένα, επειδή ακριβώς αυξάνει και η 1,25 διϊδροξυβιταμίνη D και αυξάνει η εντερική απορρόφηση του ασβεστίου σε συνδυασμό με ήπια έκπτωση νεφρικής λειτουργίας, και χαρακτηριστικά τα επίπεδα της παραθορμόνης είναι πολύ πολύ χαμηλά, ενώ η 25 υδροξυβιταμίνη D κατά κανόνα είναι πάνω από 150 νάνογραμμ ανά ml. Εδώ είναι η τύπου 1 ραχίτιδα, που νομίζω ότι η κυρία Δουλγεράκη θα παρουσιάσει ένα περιστατικό, όπου ουσιαστικά δεν δουλεύει η 1α υδροξυλάση, η CYP27β1, είναι το ένζυμο το οποίο είναι υπεύθυνο για τη μετατροπή της 25 σε 1,25 διϊδροξυβιταμίνη D, με συνέπεια να μην ενεργοποιείται, να μην έχουμε δραστική καλιστριόλη και έχουμε ένα σοβαρό δευτεροπαθή υπερπαραθυρωδισμό. Εδώ είναι μια σπάνια νόσος, όπου οφείλεται σε ανεπάρκεια στην 24 υδροξυλάση. Η 24 υδροξυλάση είναι υπεύθυνη για τη διάσπαση της 1,25 διϊδροξυβιταμίνης D. Μπορεί να εκδηλωθεί τόσο κατά την νεογνική ηλικία, ή και είναι υπεύθυνη για την λεγόμενη ιδιοπαθή υπερασβεστημία της βρεφικής ηλικίας, ή υπάρχει ακόμα και στους ενήλικες και προκαλεί υπερασβεστημία από αύξηση των επιπέδων της 1,25 διϊδροξυβιταμίνης D, η οποία δεν μπορεί να μεταβολιστεί περαιτέρω σε 1,24-25 καλιστροϊκό οξύ, με συνέπεια να έχουμε αυξημένη εντερική απορρόφηση του ασβεστίου. Κατά κανόνα, οι ενήλικες εμφανίζονται με υπερασβεστημία και σοβαρή νεφρική νόσο από νεφρολιθίες. Και τέλος, εδώ είναι η υπερασβεστημία που σχετίζεται με τον καρκίνο,
όπου εδώ χαρακτηριστικά τα επίπεδα της παραθορμόνης είναι πάρα πολύ χαμηλά και τα επίπεδα του ασβεστίου είναι ιδιαίτερα ψηλά. Εκείνο που πάντα πρέπει να έχουμε υπόψη μας στην προσέγγιση αυτών των ασθενών είναι το ιστορικό, την κλινική εικόνα και την βαρύτητα, όπως επίσης και την ταχύτητα εγκατάστασης. Για παράδειγμα, ένας ασθενής ο οποίος πριν ένα χρόνο είχε φυσιολογική τιμή ασβεστίου και τον βλέπουμε τώρα να έχει τιμή ασβεστίου στο 12 ή στο 13, θα πρέπει να σκεφτούμε την κακοήθεια, σε αντίθεση με έναν ασθενή ο οποίος εμφανίζεται μια τιμή ασβεστίου οριακά αυξημένη, και αν κοιτάξουμε λίγο το ιστορικό του, θα δούμε ότι οι τιμές του ασβεστίου για αρκετά χρόνια πριν ήταν οριακά αυξημένα ή προς τα ανώτερα φυσιολογικά. Αυτό μας κατευθύνει προς τον πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό. Και να αναφερθώ σε αυτό εδώ, είναι ένα τελευταίο άρθρο που έχει να κάνει για τη σημασία των επιπέδων της χαλιστριόλης σε υπερασβεστιαιμία σε ασθενείς με συμπαγείς όγκους. Βλέπετε εδώ ότι οι τιμές της παραθορμόνης είναι πάρα πολύ χαμηλές, μη ανιχνεύσιμες, 3-4, οι τιμές του ασβεστίου είναι ιδιαίτερα αυξημένες, 12,7 και 13, και φαίνεται ότι σε μια ομάδα ασθενών με συμπαγείς όγκους τα επίπεδα της χαλιστριόλης είναι ιδιαίτερα αυξημένα, στο 102, και θυμίζω ότι οι ανώτερες τιμές είναι γύρω στα 80 πίκογραμμα ανά ml, παρότι θεωρούμε ότι γενικά σε αυτή την περίπτωση δεν είναι ιδιαίτερα αυξημένα. Σε αυτή την ομάδα των ασθενών που είναι αυξημένα δεν ανταποκρίνονται τόσο καλά στη χορήγηση των διφοσφωνικών, είτε αυτό είναι ζολεντρονικό είτε παμίντρον, είτε ακόμη και στο denosumab εμφανίζουν ανθεκτικότητα στην ανταπόκριση στην υπερασβεστιαιμία. Τώρα, για την οικογενή υπασβεστιολογική υπερασβεστιαιμία αναφέρθηκα προηγουμένως, πρέπει να την έχουμε υπόψη μας κατά τη διερεύνηση της υπερασβεστιαιμίας για να μην οδηγούμε τον ασθενή σε χειρουργική αντιμετώπιση. Αυτό το οποίο θα μας βοηθήσει, το ένα είναι, αναφέρθηκα προηγουμένως και στο σχόλιο που έκανε ο κύριος Στροβάς, η τιμή του μαγνησίου μπορεί να μας κατευθύνει προς αυτή την νοσολογική οντότητα, όπου συνήθως είναι προς τα ανώτερα φυσιολογικά, η παραθορμόνη συνήθως είναι φυσιολογική και βέβαια η κάθαρση του ασβεστίου συνήθως είναι χαμηλή, αλλά όχι πάντα. Και να έρθουμε λίγο στις απαντήσεις. Αν δείτε εδώ το πρώτο περιστατικό, αυτός ο έφηβος που είναι 16 ετών, ήταν παραπομπή από το παιδιατρικό τμήμα του νοσοκομείου μας. Η τιμή ήταν 11,6 στο ασβέστιο και η τιμή του μαγνησίου προς τα ανώτερα φυσιολογικά. Το ασβέστιο ορών 24ωρου θεωρητικά ήταν φυσιολογικό, όμως δεν ήταν όσο αυξημένο θα έπρεπε να είναι για το 11,6, και βέβαια η κάθαρση του ασβεστίου ήταν πολύ πολύ χαμηλή. Ήταν μικρότερο του 0,01 και επιβεβαιώθηκε γενετικά ότι είχε μια δρανοποιητική μετάλλαξη σε ετεροζυγωτική μορφή στον calcium sensitive receptor. Το παιδί αυτό έχει οικογενή υπασβεστιουργική υπερασβεστιαιμία και μάλιστα από ό,τι φαίνεται είναι το πρώτο περιστατικό, καθώς κανένας από τους δύο γονείς δεν έχει τέτοια εικόνα, το πρώτο περιστατικό στην οικογένεια. Το δεύτερο περιστατικό, αυτή η γυναίκα που είχε πολλαπλά σπονδυλικά κατάγματα, ήρθε στο νοσοκομείο με ένα τεράστιο όγκο εξετάσεων. Δεν υπήρχε ούτε μία αλκαλική φωσφατάση, ήταν στις πρώτες εξετάσεις τις οποίες είχε. Βλέπετε εδώ ότι η αλκαλική της φωσφατάση όλα αυτά τα χρόνια είναι χαμηλή, με όριο το 40. Μετρήθηκε η βιταμίνη B6, όπου ήταν οριακά αυξημένη. Η ασθενής αυτή έχει υποφωσφατασία των ενηλίκων, είναι μια σπάνια νοσολογική οντότητα. Αύριο θα μιλήσει η κυρία Γιαβροπούλου για αυτή την νόσο, η οποία μπορεί να κάνει υπερασβεστιαιμία, ιδιαίτερα όταν χορηγούμε ασβέστιο βιταμίνη D. Η υποκείμενη βλάβη είναι οστεομαλακία. Ο σκελετός δεν μπορεί να εκμεταλλωθεί, με συνέπεια όταν χορηγούμε ασβέστιο αυτό να μην μπορεί να ενσωματωθεί στο οστεοειδές, με συνέπεια να ανεβαίνει στο αίμα, κυρίως στα όρια, και βέβαια μετά τη διακοπή των αναλόγων βιταμίνης D η γυναίκα είχε φυσιολογικό ασβέστιο και φυσιολογικό ασβέστιο ορών 24ωρου. Το τρίτο περιστατικό που ήταν με ένα ασβέστιο στο 11,6 και παραθορμόνη στο 67, αυτό που έκανε εντύπωση ήταν η σχετικά αυξημένη τιμή ασβεστίου για πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό. Υπενθυμίζω ότι οι μέσες τιμές ασβεστίου που βλέπουμε στο πρωτοπαθή υπερπάρα σήμερα είναι 10,6-10,7, αυτή είναι η συνήθιση τιμή. Η γυναίκα είχε πράγματι πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό, ένα αδένομα δεξιά, αλλά είχε και μητροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα και δυστυχώς δεν βρίσκεται ανάμεσά μας πλέον, κατέληξε από αποσία πνεύμονος. Το πρώτο τελευταίο περιστατικό, η κοπέλα, μάλλον το τελευταίο που ανέφερα που είχε την υπασβεστιαιμία, τα συμπτώματα τα οποία περίγραφε ήταν ήπια, είχε ψεύδο υποπαραθυροειδισμό, θυμίζω ότι είχε χαμηλό ασβέστιο, υψηλό φωσφόρο και πολύ αυξημένη παραθορμόνη. Αυτό επιβεβαιώθηκε γενετικά, είχε τη μορφή του 1β που μάλιστα δεν έχει και κάποιο χαρακτηριστικό φαινότυπο.
Οπότε αντιμετωπίστηκε πάρα πολύ καλά με χορήγηση αναλόγου βιταμίνης D και πλέον έχει φυσιολογικά επίπεδα ασβεστίου. Και τέλος, αυτό το περιστατικό, μια νέα γυναίκα η οποία είχε ένα άτυπο αδένομα παραθυροειδών. Θυμίζω ότι η τιμή του ασβεστίου ήταν πάρα πολύ ψηλή, 13-14 με παραθορμόνη στο 400. Είχε ένα μεγάλο αδένομα παραθυροειδών και 1,5 χρόνο μετά, ακόμα και τώρα, χρειάζεται να παίρνει ασβέστιο και ανάλογο βιταμίνης D για να κρατάει φυσιολογικό ασβέστιο. Έχει βελτιώσει την οστική πυκνότητα τουλάχιστον 50%. Όταν την πρωτοείδα είχε ένα set score -4, τώρα είναι φυσιολογική η μέτρηση της οστικής πυκνότητας. Ήταν εντυπωσιακή το Hungry Bowl Syndrome, το οποίο παρουσίασε η συγκεκριμένη ασθενής. Και βέβαια η επέμβαση η οποία έγινε, αυτό που ανέφερε ο κ. Βαμβακίδης, ήταν εμπλοκ αφαίρεση, γιατί υπήρχε υποψία ότι μιλάμε για καρκίνο παραθυροειδών. Έγινε αφαίρεση του αδενόματος, αφαίρεση του σύστικου λογού, όπως επίσης και λεμφαδενικός καθαρισμός σύστικα, καθώς υπήρχε προεκκηρυτική υποψία για καρκίνο παραθυροειδών. Να συνεχίσω με την προσέγγιση των διαταραχών του φωσφόρου, όπου εδώ θα επιμείνω λίγο περισσότερο, καθώς αν θέλετε έχει αναφερθεί λίγο περισσότερο το ασβέστιο στην προηγούμενη και στις προηγούμενες παρουσιάσεις του συνεδρίου. Να πούμε ότι και εδώ η μεγάλη ποσότητα του φωσφόρου βρίσκεται στα οστά, το 85%, ενώ εξωκυτάρια μόλις το 1% του φωσφόρου βρίσκεται και είναι αυτό το οποίο μετράμε. Συχνά ξεχνάμε το φωσφόρο, είναι πολύ πολύ σημαντικός, παρότι οι διαταραχές του είναι σπάνιες, αλλά σε ακραία σενάρια μπορεί να οδηγήσουν σε πολύ βαριά νόσο και είμαι σίγουρος ότι αρκετοί από εμάς έχουμε υπόψη μας κάποια περιστατικά. Θα ξεκινήσω με 3 περιστατικά, είναι όλα πραγματικά. Αυτός είναι ένας άνδρας τον οποίο είχε νοσηλευτεί στην Πανεπιστημιακή Κλινική του νοσοκομείου μας. Παραπέμφθηκε σε εμάς πριν από λίγους μήνες. Είχε υποστεί άνθοκατάγματα του ισχύου τα τελευταία 2 χρόνια και κατάγματα ανεπάρκεια στην πύλο και βλέπετε, μπήκε με αυτήν εδώ την εικόνα, με ασβέστιο 8,8, φωσφόρο 1,4. Η αλκαλική φωσφατάση είναι σαφώς αυξημένη. Έχει έναν ήπιο δευτεροπαθή υπερπαραθυροειδισμό. Η τιμή της 25 υδρόξου βιταμίνης D είναι στο 9,1, ιδιαίτερα χαμηλή. Η 1,25 είναι μη ανιχνεύσιμη και βλέπετε εδώ η αποβολή του φωσφόρου είναι στο 670, ενώ η σωληναριακή απέκτηση του φωσφόρου είναι ιδιαίτερα χαμηλή. Αυτό δείχνει ότι ο ασθενής παρουσιάζει ένα φωσφατορικό σύνδρομο, το οποίο θα το συζητήσουμε και λίγο παραπέρα. Ένα δεύτερο περιστατικό, αυτή τη γυναίκα ήρθε σε εμάς πριν από μερικά χρόνια, απόλυτα φυσιολογική γυναίκα, χωρίς κανένα ιδιαίτερο, αν θέλετε, ιστορικό, με εξαίρεση την γνωστή επιληψία που είχε εδώ και 30 χρόνια. Παρουσίαζε μια προοδευτική εγκατάσταση μυϊκής αδυναμίας εδώ και 1,5 χρόνο και έκανε ένα αυτόματο κάταγμα ανεπάρκειας του ισχύου, το οποίο διαπιστώθηκε επειδή παρουσίαζε ιδιαίτερη χολότητα. Έγινε στην απλή ακτινογραφία δεν φαινόταν κάτι, ενώ στη μαγνητική φάνηκε το κάταγμα ανεπάρκειας του ισχύου και στο σμηθυρογράφημα διαπιστώθηκαν πολλαπλά κατάγματα πλευρών. Το PET scan, το οποίο έγινε, επιβεβαίωσε και την βέβαια της θέσης αυτών των διαταραχών, ενώ κατά την αρχική διερεύνηση βλέπετε έχει ελαφρά επηρεασμένη νεφρική λειτουργία στο 1,3, είναι γλεπτόσωμη στα 55 κιλά, η τιμή του ασβεστίου φυσιολογική, ενώ κάνει εντύπωση ο χαμηλός φωσφόρος στο 2, το οποίο επιμένει στο 2,1, και υπενθυμίζω εδώ λίγο το ουρικό οξύ, το οποίο είναι προς τα κάτω, που θα πρέπει να μας βάλει σε υποψία ότι πιθανόν να υπάρχει κάποια νεφρική βλάβη. Και εδώ η αποβολή του φωσφόρου, παρότι σαν τιμή φαίνεται να είναι φυσιολογική, θα πρέπει να μας βάλει στην υποψία και αν θέλετε, στην προσέγγιση της τιμής του φωσφόρου των όρων σε σχέση με την τιμή του φωσφόρου αίματος, όπου εάν η τιμή του φωσφόρου στο αίμα είναι χαμηλή, ο νεφρός οφείλει να αυξήσει τη σωληναριακή επαναρρόφηση, με συνέπεια θα πρέπει η τιμή του φωσφόρου στα όρια να είναι πολύ χαμηλή αν ανταποκρινόταν όπως θα έπρεπε. Και το τρίτο περιστατικό, μάλιστα αυτό το έχουμε δημοσιεύσει, ένας νέος άνδρας ο οποίος ήρθε και εκείνος με αντίστοιχη εικόνα, με πολλαπλά κατάγματα πλευρών και πιέλου και σοβαρότατη μυϊκή αδυναμία. Είχε ένα ιστορικό με νόσο Hirschsprung, είναι το συγγενές μεγάκολο, όπου έχει υποβληθεί σε ολική κολεκτομή και είχε σοβαρό σύνδρομο της απορρόφησης και βλέπετε εδώ η τιμή του φωσφόρου ήταν στο 1,2, η παραθορμόνη ελαφρώς αυξημένη, το ασβέστιο 24ωρο ιδιαίτερα χαμηλό καθώς δεν μπορούσε να απορροφήσει και βέβαια εδώ είναι μια καινούργια νοσολογική οντότητα που έχει να κάνει με τη χορήγηση του σιδήρου, καθώς επειδή δεν μπορούσε να απορροφήσει σίδηρο, έπαιρνε τα τελευταία χρόνια, 5 με 6 χρόνια, κάθε μήνα ενδοφλέβεια σίδηρο, το οποίο οδηγούσε σε πολύ
χαμηλά επίπεδα φωσφόρου και βαριά οστεομαλακία στον ασθενή και θα δείτε ποια ήταν τελικά η πορεία. Να θυμίσω εδώ για το φωσφόρο ότι καθημερινά απορροφούμε σε μία δίαιτα 1.400 μιλιγκράμμα, απορροφούμε περίπου 1.120 μιλιγκράμμα του φωσφόρου. Αυτό γίνεται κυρίως στο δωδεκαδάκτυλο και γίνεται κατά κανόνα παθητικά, καθώς η παθητική απορρόφηση υπερέχει όταν έχουμε επαρκή πρόσληψη φωσφόρου, ενώ η ενεργητική απορρόφηση διαμεσολαβείται μέσω της βιταμίνης D, της χαλιστριόλης, μέσω αυτών εδώ των συμμεταφορέων φωσφόρου, οι συμμεταφορείς 2β, οι οποίοι οδηγούν στην απορρόφηση του φωσφόρου με ενεργητικό μηχανισμό και μπαίνει μέσα στη συστηματική κυκλοφορία ο φωσφόρος. Τώρα, η επανάσταση, αν θέλετε, στην ομοιοστασία του φωσφόρου ξεκίνησε τα τελευταία χρόνια. Υπήρχαν ήδη κάποιες υποψίες ότι υπάρχει ένας διαλυτός παράγοντας, μία ορμόνη η οποία παίζει ρόλο στην ομοιοστασία του φωσφόρου. Εδώ είναι πειράματα παραβίωσης. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχουμε ένα παθολογικό πειραματόζωο. Το πειραματόζωο αυτό προσομοιάζει στη χύφυλο-σύνθετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα που σχετίζεται με που προκαλεί υποφωσφορεμία, όπου αν ενώσεις χειρουργικά τις κυκλοφορίες του παθολογικού με το φυσιολογικό πειραματόζωο, βλέπουμε εδώ ότι όταν συνδέεις το φυσιολογικό με το παθολογικό πειραματόζωο, πώς μειώνονται τα επίπεδα του φωσφόρου, και όταν χειρουργικά διακόψεις αυτή τη κυκλοφορία, επανέρχονται τα επίπεδα του φωσφόρου στο φυσιολογικό. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι πιθανόν να υπάρχει κάποια ουσία η οποία υπερπαράγεται στο παθολογικό πειραματόζωο, μεταφέρεται στο φυσιολογικό και προκαλεί την φωσφατουρία. Αυτό επιβεβαιώθηκε το 1980, ότι η ουσία αυτή είναι ο FGF23, ο οποίος είναι η πρώτη ορμόνη η οποία παράγεται από τα οστεοκύτταρα, από το οστό γενικά, η οποία το γονίδιο βρίσκει στο χρωμόσωμα 12, και αυτό το οποίο κάνει ο FGF23 είναι ότι προκαλεί φωσφατουρία στο υγιή συννεφρικό σωληνάριο και παράλληλα αναστέλει την ενεργοποίηση της βιταμίνης D στο υγιή συννεφρικό σωληνάριο. Ο FGF23 δρά μαζί με την πρωτεΐνη κλωθό. Χωρίς την πρωτεΐνη κλωθό δεν μπορεί, από ό,τι φαίνεται, να ασκήσει τουλάχιστον τις ενδοκρινικές δράσεις. Πιθανόν σε κάποιες άλλες θέσεις στο μυοκάρδιο να μπορεί να δράσει και χωρίς την παρουσία της πρωτεΐνης κλωθό. Και αυτό το οποίο κάνει ο FGF23, με συγχωρείτε να επανέλθω λίγο πίσω, είναι ότι αυξάνει την αποβολή του φωσφόρου και αναστέλει τη βιταμίνη D. Τώρα, από τους παράγοντες οι οποίοι επηρεάζουν τα επίπεδά του είναι η καλιστριόλη. Η καλιστριόλη αυξάνει τα επίπεδα του FGF23, όπως επίσης και η παραθορμόνη, ενώ κάποια γονίδια παίζουν ρόλο στα επίπεδά του. Κυρίως είναι το γονίδιο FREX, το οποίο αδρανοποιητικές μεταλλάξεις σχετίζονται με τη χύφυλο-σύνθετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα, ενώ τα υπόλοιπα γονίδια που βλέπετε εδώ σχετίζονται με σπανιότερες μορφές ραχίτιδας, ενώ μία άλλη μορφή ραχίτιδος είναι αυτή εδώ, καθώς η οποία οφείλεται σε μετάλλαξη στη θέση διάσπασης του FGF23. Αυτή είναι η υποφωσφορεμική ραχίτιδα με σωματικό επικράτοντα χαρακτήρα, όπου σε αυτές τις περιπτώσεις ο FGF23 παράγεται κανονικά, αλλά δεν μπορεί να διασπαστεί με συνέπεια να παρατείνεται η δράση του. Ποιες είναι οι δράσεις του FGF23? Όπως σας είπα, εκρίνεται από τα οστεοκύτταρα, κυρίως σε απάντηση στην υποφωσφορεμία, καθώς εκρίνεται το FGF23 σε απάντηση στην υπερφωσφορεμία, με συγχωρείτε. Αυτό το οποίο κάνει, δράσει στο υγιή συννεφρικό σωληνάριο και αναστέλει τους συμμεταφορείς νατρίου φωσφόρου, με συνέπεια να προκαλεί φωσφατουρία. Και η δεύτερη δράση του FGF23 είναι ότι αναστέλει την 1α υδροξυλάση, με συνέπεια 25 υδροξη να μην μπορεί να ενεργοποιηθεί σε ένα 25 διυδροξη βιταμίνη D3. Αυτές επομένως είναι η δράση του FGF23, που πλέον η μέτρησή του έχει περάσει στην ρουτίνα της διερεύνησης των υποφωσφορεμικών διαταραχών, όπως ουσιαστικά είναι και η παραθορμόνη. Τώρα, πώς ορίζουμε την υποφωσφορεμία? Και εδώ πάλι να υπενθυμίσω ότι οι τιμές αναφοράς είναι διαφορετικές ανάλογα με την ηλικία. Στα παιδιά, για διάφορους λόγους, και κυρίως αυτό έχει να κάνει με την αυξητική ορμόνη και τον IGF-1, τα επίπεδα του φωσφόρου είναι υψηλότερα, και αυτό είναι τελειολογικά σωστό, επιθυμητό, καθώς ο φωσφόρος είναι απαραίτητος για την επιμετάλλωση. Επομένως, χρειαζόμαστε υψηλότερα επίπεδα φωσφόρου για να εξασφαλίσουμε την αύξηση, την ανάπτυξη του σκελετού. Κατά συνέπεια,
οι τιμές είναι ιδιαίτερα υψηλές κατά την παιδική και κατά την εφηβική ηλικία και μετά την ηλικία των 20 ετών μιλάμε για τις τιμές αναφοράς των ενηλίκων. Η συχνότητα της υποφωσφορεμίας γενικά είναι μικρή, 0,2-2,2%. Αντίθετα, σε νοσηλευόμενους ασθενείς είναι αρκετά συχνή, μπορεί να φτάσει μέχρι και το 50% σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Και βέβαια η βαρύτητα ποικίλει, τιμές από 1,8 ως 2,5 είναι ήπια, μέτρια είναι από 1 ως 1,7. Αυτές οι τιμές μπορεί να αντιμετωπιστούν, αν θέλετε, και σε εξονοσοκομιακό επίπεδο, ενώ όταν η τιμή πέφτει κάτω από 1, είναι σοβαρή η υποφωσφορεμία και κανονικά ο ασθενής θα πρέπει να εισάγεται στο νοσοκομείο, διότι η βαριά υποφωσφορεμία μπορεί να οδηγήσει σε καρδιακή κάμψη, επηρεάζει σημαντικά τη μυϊκή λειτουργία, τη μυοκαρδιακή λειτουργία. Ο ασθενής μπορεί να κάνει κυκλοφοριακή κατάρρευση. Τώρα, η υποκείμενη αιτιολογία είτε οφείλεται σε μειωμένη εντερική απορρόφηση του φωσφόρου, το οποίο, αν είναι να το δούμε, θα το δούμε στα πλαίσια του συνδρόμου δυσαπορρόφησης. Η μεγάλη ομάδα των διαταραχών έχει να κάνει με την νεφρική απώλεια του φωσφόρου, είτε με την μετακίνηση του φωσφόρου από το εγκυακό διαμέρισμα σε άλλα διαμερίσματα, κυρίως στα οστά είτε ενδοκυτάρια. Αυξημένη νεφρική απώλεια του φωσφόρου έχουμε στον πρωτοπαθή υπερπαρατhyroidισμό. Στις κακοήθειες μπορεί να το δούμε και κυρίως στις ορεινηριακές βλάβες. Υπάρχει μια μεγάλη ομάδα διαταραχών που οδηγούν σε σύνδρομο Φανκόνη, πάρα πολλά φάρμακα. Να υπενθυμίσω λίγο τα φάρμακα, τα αντιρετροϊκά φάρμακα, τα οποία προκαλούν υποφωσφορεμία και προκαλούν οστεομαλακία στους ασθενείς που έχουν HIV λίμωξη, όπως επίσης και ορισμένα αντιεπιληπτικά φάρμακα. Η υποφωσφορεμική ραχίτιδα με κύριο εκπρόσωπο τη χύφυλο-σύνδετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα και την ογκογενή οστεομαλακία, που είναι σπάνια μεν, αλλά μπορεί να οδηγήσει σε πολύ βαριά νόσο. Η πολυοστοτική νεοδυσπλασία σε πολύ σοβαρές μορφές εκτεταμένη νόσο μπορεί να προκαλέσει φωσφατουρία, επειδή στις βλάβες μέσα παράγεται ο FGF23, και η ενδοφλέβια χορήγηση του σιδήρου, ιδιαίτερα ο σίδηρος, το Φεριντσέκτ, οι ειδικές μορφές, αν θέλετε, του σιδήρου, οι οποίες παρατείνουν τη δράση του FGF23. Αυξημένη είσοδο φωσφόρου μέσα εντός των κυτάρων μπορεί να δούμε όταν χορηγούμε ινσουλίνη κατά τη διόρθωση διαβητικής κετοξίωσης, καθώς κινητοποιείται η γλυκόλυση. Το ίδιο ισχύει στην αναπνευστική αλκάλωση και εδώ είναι με αντίστοιχο μηχανισμό. Στο σύνδρομο πεινασμένων οστών που έχουμε αυξημένη επιμετάλλωση, όπως επίσης το ίδιο συμβαίνει στη θεραπεία της κακοήθους ανεμίας, όπου έχουμε αυξημένη σύνθεση των ερυθρών αιμοσφαιριών και άρα κατανάλωση του φωσφόρου για τη σύνθεση των ερυθρών. Εκείνο που μας βοηθάει και είναι έτσι πολύ βασικό κατά την προσέγγιση της υποφωσφορεμίας, όπως θα δούμε παρακάτω στον αλγόριθμο, είναι να προσδιορίζουμε την κάθαρση του φωσφόρου. Και η κάθαρση του φωσφόρου από το νεφρό, όπως αντίστοιχα και με το ασβέστιο, όταν έχουμε υποφωσφορεμία, ο νεφρός οφείλει να αυξήσει τη σωληναριακή επαναρρόπηση του φωσφόρου. Άρα, επί υποφωσφορεμίας, η σωληναριακή επαναρρόπηση του φωσφόρου θα πρέπει να είναι αυξημένη, ενώ όταν έχουμε υπερφωσφορεμία θα πρέπει να είναι χαμηλό, πράγμα που σημαίνει ότι ο νεφρός θα πρέπει να αποβάλει την περίσσια του φωσφόρου. Τώρα, πώς γίνεται αυτό πρακτικά? Πρακτικά μπορούμε να το αξιολογήσουμε σε ώρα 24 ώρου. Το πιο σωστό όμως είναι να αξιολογήσουμε την κάθαρση του φωσφόρου σε ώρα 2 ώρου. Αυτό διευκολύνει, αν θέλετε, σε κάποιο βαθμό. Αυτό το οποίο κάνουμε είναι παίρνουμε ένα δείγμα αίματος είτε σε φάση νηστείας είτε στην πρώτη ώρα αφού ξεκινήσει ο ασθενής στη συλλογή. Παίρνουμε ένα δείγμα αίματος για κρεατινίνη και φωσφόρο και στα ώρα του 2 ώρου προσδιορίζουμε την κρεατινίνη και το φωσφόρο, και με αυτόν εδώ τον τύπο μπορούμε να αξιολογήσουμε, μπορούμε να υπολογίσουμε την κάθαρση του φωσφόρου και μάλιστα διορθωμένη ως προς την κρεατινίνη. Αυτό μπορούμε, έχοντας την τιμή του φωσφόρου, όπως επίσης και τη σωληναριακή επαναρρόφηση του φωσφόρου, αν συνδέσουμε αυτές τις δύο γραμμές μπορούμε να βγάλουμε την κάθαρση του φωσφόρου ως προς την κρεατινίνη, ή υπάρχει και τύπος, μάλιστα αυτό το νομόγραμμα έχει βγει για πρώτη φορά, είναι αρκετά χρόνια δημοσιευμένο στο Lancet, νομίζω ότι είναι ο συγκεκριμένος ερευνητής, είναι ο πρώτος διευθυντής του καθηγητή μας, του κ. Παπαπούλου, αργότερα στο Leiden. Και εδώ βλέπετε τις τιμές τις φυσιολογικές για το TMP-GFR,
Βλέπετε εδώ ποιες είναι οι φυσιολογικές τιμές ανάλογα με την ηλικία. Επομένως, όταν έχουμε υπόφωσφορεμία και δούμε τιμή αναφοράς, για παράδειγμα, και δούμε τιμή TMP-GFR, η οποία είναι μικρότερη από 2,4, σημαίνει ότι έχουμε φωσφατουρία, ενώ αν αντίθετα η τιμή είναι φυσιολογική ή αυξημένη, σημαίνει ότι έχουμε μειωμένη εντερική απορρόφηση του φωσφόρου. Θα το δούμε και εδώ. Επομένως, όταν έχουμε υπόφωσφορεμία, θα πρέπει να πάρουμε ένα πλήρες ιατρικό ιστορικό και οικογενειακό αναμνηστικό, καθώς αυτό θα μας κατευθύνει για κληρονομικές μορφές, όπως επίσης και αναλυτικότατο ιστορικό αναφορικά με τα φάρμακα, καθώς, όπως σας είπα προηγουμένως, πάρα πολλά φάρμακα, ακόμα και από αυτά τα οποία δεν φανταζόμαστε, μπορούν, ιδιαίτερα σε μακροχρόνια χορήγηση ή σε ειδικές περιπτώσεις, να οδηγήσουν σε σύνδρομο Φανκόνη. Η φυσική εξέταση θα μας βοηθήσει, όπως επίσης το κυριότερο είναι οι εξετάσεις αίματος και οι εξετάσεις σούρων. Βασικό μέλημα είναι, όταν τεκμηριώσουμε την υπόφωσφορεμία, είναι να προσδιορίσουμε την κάθαρση του φωσφόρου. Αν επομένως η κάθαρση του φωσφόρου είναι πάνω από 85 με 95%, που σημαίνει ότι ο νεφρός ανταποκρίνεται όπως θα αναμέναμε για την υπόφωσφορεμία, τότε θα πρέπει να κοιτάξουμε τι γίνεται με το έντερο, που σημαίνει ότι έχουμε είτε μειωμένη πρόσληψη του φωσφόρου, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σπάνιο, ή ότι έχουμε μειωμένη απορρόφηση του φωσφόρου, ή αν αντίθετα είναι χαμηλή η επαναρρόφηση του φωσφόρου, που σημαίνει ότι ο νεφρός δεν ανταποκρίνεται όπως θα αναμενόταν, ή το TMP-GFR, δηλαδή η σωληναριακή επαναρρόφηση του φωσφόρου ως προς το GFR είναι χαμηλό, που πρακτικά σημαίνει το ίδιο πράγμα, σημαίνει ότι έχουμε απώλεια φωσφόρου από τον νεφρό. Άρα το πρόβλημά μας εντοπίζεται στον νεφρό. Το επόμενο βήμα είναι να μετρήσουμε τον FGF23 και θεωρώ ότι πραγματικά μας βοηθάει πάρα πολύ, έτσι ώστε να πάμε προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Έχουν γίνει διάφορες προσπάθειες και από εμάς να μετριέται το FGF23 σε κάποιο εργαστήριο στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή δεν είναι διαθέσιμο, αλλά με τον ένα ή τον άλλο τρόπο μπορούμε τελικά να μετρήσουμε FGF23 για να κατευθυνθούμε και να βοηθήσουμε αυτούς τους ασθενείς. Επομένως, αν έχουμε χαμηλές τιμές, θα πρέπει να σκεφτούμε, εδώ υπάρχουν κάποιες σπάνιες παθήσεις, θα το δούμε λίγο παρακάτω, θα πρέπει να σκεφτούμε τα επίκτητα σύνδρομα Φανκόνη, όπου το ένα από τα περιστατικά τα οποία σας έδειξα πρόκειται για κάτι τέτοιο, ή αν είναι φυσιολογικός ή αυξημένος, με τις τιμές αναφοράς να ποικίλουν ανάλογα με το assay το οποίο χρησιμοποιούμε. Για το ακέραιο μόριο θεωρούμε τα 50 ή και τα 90 πικογραμμ per ml ως ανώτερη φυσιολογική τιμή. Επομένως, αν η τιμή υπερβαίνει αυτό το όριο ή είναι προς τα ανώτερα φυσιολογικά, δηλαδή πάνω από 50, γύρω από τα 50 πικογραμμ per ml, τότε σημαίνει ότι έχουμε μία απρόσφορη έκρηση FGF23 και θα πρέπει να κατευθυνθούμε στις διάφορες μορφές, είτε η χυφιλοσύνδετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα, που στις περισσότερες περιπτώσεις η διάγνωση είναι σχετικά εύκολη από το ιστορικό του ασθενούς, καθώς τα συμπτώματα ήδη ξεκινούν από τον πρώτο χρόνο της ζωής, ή εδώ η υποφωσφορεμική ραχίτιδα με σωματικό επικράτοντα χαρακτήρα, που μπορεί να έχει ήπια συμπτώματα και διαλείπουσα υποφωσφορεμία. Και βέβαια εδώ είναι η νοσολογική οντότητα της οικογενούς οστεομαλακίας, η οποία είναι σπάνια, αλλά θα πρέπει να τη σκεφτόμαστε ιδιαίτερα σε βαριές μορφές. Να πω εδώ για τη χυφιλοσύνθετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα. Εδώ βλέπετε τις αντίστοιχες βιοχημικές μεταβολές. Κατά κανόνα το ασβέστο είναι φυσιολογικό με το φωσφόρο χαμηλό, η αλκαλική φωσφατάση είναι χαρακτηριστικά αυξημένη. Το ασβέστιο ουρών 24ωρου είναι χαμηλό, καθώς τα επίπεδα της χαλστριόλης είναι προς τα κάτω, καθώς λόγω του FGF23 τα επίπεδα της χαλστριόλης συνήθως είναι φυσιολογικά ή προς τα κάτω, λόγω του αυξημένου FGF23. Η υποφωσφορεμική ραχίτιδα με σωματικό επικράτοντα χαρακτήρα έχει αντίστοιχη βιοχημική εικόνα, ενώ στην ογκογενή οστεομαλακία, εκείνο που είναι χαρακτηριστικό είναι επίσης η αυξημένη αλκαλική φωσφατάση, χαμηλό ασβέστιο ουρών 24ωρου, αυξημένη αποβολή φωσφόρου και μειωμένη σωληναριακή επαναρρόφηση του φωσφόρου, ενώ ο FGF23 κατά κανόνα είναι ιδιαίτερα αυξημένος σε αυτές τις περιοχές, σε αυτές τις περιπτώσεις. Και να πω εδώ για το σύνδρομο Φανκόνη, που εδώ μπορεί να μας βοηθήσει, αν θέλετε, και ο προσδιορισμός της χαλστριόλης. Εδώ, ενώ στις άλλες μορφές υποφωσφορεμίας, να γυρίσω λίγο πίσω, κατά κανόνα
η 1,25 είναι φυσιολογική ή και μειωμένη, ενώ κανονικά για την υποφωσφορεμία η 1,25 διϊδρόξυβιταμίνη D3 θα έπρεπε να είναι αυξημένη. Σε περίπτωση συνδρόμου Fanconi, όπου κυρίως παραβλάπτεται μόνο η σωληναριακή επαναρρόφηση του φωσφόρου και όχι απαραίτητα και η μετατροπή της 25 σε 1,25 διϊδρόξυβιταμίνη D, μπορεί να είναι φυσιολογική ή και ιδιαίτερα αυξημένη. Αυτό μπορεί να μας βοηθήσει στην κατεύθυνση, αν μιλάμε για ένα ιατρογενές σύνδρομο Fanconi ή σε κάποια κληρονομική διαταραχή, η οποία σχετίζεται με κληρονομική επίκτητη διαταραχή που σχετίζεται με αυξημένο FGF23. Άρα, ο FGF23 αυτή τη στιγμή η κύρια θέση του είναι στη διαφορική διάγνωση των υποφωσφορεμικών διαταραχών. Προτείνεται από κάποιους, αν και αυτή τη στιγμή δεν έχει επιβεβαιωθεί η σημασία του κατά την παρακολούθηση στα κληρονομικά υποφωσφορεμικά σύνδρομα. Στις σπάνιες υπερφωσφορεμικές διαταραχές, όπου εκεί λείπει ο FGF23 με συνέπεια να έχουμε αυξημένα επίπεδα φωσφόρου και γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση για τη χρήση του στη χρόνια νεφρική νόσο, όπου σαφώς φαίνεται να συμμετέχει κυρίως στις κλινικές εκδηλώσεις, κυρίως στις αγκιακές επασβεστώσεις, καθώς φαίνεται ότι έχει ιδιαίτερη προγνωστική σημασία ακόμα και για τη θνητότητα από καρδιαγγειακά νοσήματα σε ασθενείς με χρόνια νεφρική νόσο. Εδώ για το θέμα του σιδήρου, που να το πω αυτό διότι περιγράφεται σε ένα ποσοστό μέχρι και 25% των ασθενών που λαμβάνουν ενδοφλέβεια σίδηρο, δεν σχετίζεται με την από του στόματος χορήγηση του σιδήρου, όπου εδώ κατά ένα περίεργο τρόπο φαίνεται ότι η σιδηροπενική ανεμία λόγω της τοπικής υποξίας φαίνεται να αυξάνει τον FGF23, αλλά το πρόβλημα είναι ότι όταν χορηγούμε συγκεκριμένες μορφές σιδήρου ενδοφλέβεια φαίνεται να παρεμποδίζεται η διάσπασή του, άρα ξεκινάμε με ένα σχετικά αυξημένο FGF23, ο οποίος όμως μπορεί να διασπαστεί κανονικά, αλλά μόλις ο ασθενής πάρει ενδοφλέβεια από το σίδηρο, δεν μπορεί να διασπαστεί, παρατείνεται ο χρόνος ημίσιας ζωής του FGF23, ο οποίος παρένθεση έχει χρόνο ημίσιας ζωής μόλις μία ώρα, αλλά σε αυτή την περίπτωση η δράση του διαρκεί για μέρες ή και εβδομάδες και οδηγούμαστε σε φωσφατουρικό σύνδρομο. Όπως σας είπα προηγουμένως, περιγράφεται σε ένα ποσοστό μέχρι και 25% των ασθενών που λαμβάνουν ενδοφλέβεια σίδηρο και επομένως αντιλαμβάνεστε, αν έχουμε συνεχόμενη ενδοφλέβεια χορήγηση του σιδήρου και πρόκληση υπόφωσφορεμίας, μπορεί να έχουμε κλινικό σύνδρομο οστεομαλακίας. Τώρα, για την ογκογενή οστεομαλακία, είναι μία νόσος η οποία περιγράφηκε περίπου το 1950 και η πρώτη συσχέτιση με φωσφατονίδινες είναι το 1994 από ένα paper στο New England Journal of Medicine. Σήμερα που έχει αλλάξει, αν θέλετε, η κατάταξη, πλέον η αιτιολογία η υποκείμενη αιτιολογία είναι δύο οι αιτίες. Είναι είτε οφείλεται σε ένα μεσενχηματικό όγκο ο οποίος οδηγεί σε φωσφατουρία και λέγεται PMT, Phosphaturic Mesenchymal Tumor, και ο όρος αυτός, για αυτόν τον όρο λέμε το Tumor Induced Osteomalacia, ενώ φαίνεται να περιγράφεται ογκογενής οστεομαλακία πάλι μέσω παραγωγής του FGF23 από όγκους σε κακοήθειες, τόσο σε συμπαγείς όγκους όπως επίσης και σε αιματολογικές κακοήθειες. Ένα χαρακτηριστικό είναι κατά κανόνα εκδηλώνεται στους ενήλικες, κάνει σοβαρή μυϊκή αδυναμία σε αντίθεση με τη χυφυλοσύνδετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα που δεν προκαλεί μυϊκή αδυναμία, συχνή εμφάνιση των καταγμάτων και κατά κανόνα οφείλεται στον FGF23. Δεν είναι τόσο γνωστή ποια είναι η συχνότητα. Υπάρχει ένα paper από την Ιαπωνία που αναφέρει το χρόνο 117 cases με FGF23 mediated υποφωσφορεμία, άρα δεν ήταν όλα τα περιστατικά ογκογενής οστεομαλακία. Κατά κανόνα οι όγκοι αυτοί είναι καλοήθεις, μπορεί όμως ένα ποσοστό 2% να είναι πολυεστιακή και σε ένα μικρό ποσοστό είναι κακοήθης. Μάλιστα η κυρία Γιαβροπούλου είχε την δυσάρεστη εμπειρία να έχει ένα τέτοιο περιστατικό, ο οποίος κατέληξε, που είχε ένα κακοήθη μεσενχηματικό όγκο, έναν άντρα ο οποίος κατέληξε από τον όγκο. Όπως σας είπα προηγουμένως, σπάνια εκδηλώνεται στα παιδιά με εικόνα ραχίτιδας, ενώ στους ενήλικες κάνει οστεομαλακία και πολλαπλά κατάγματα ανεπάρκειας. Το δύσκολο είναι να βρεις τον όγκο αυτό, καθώς οι όγκοι αυτοί είναι μικροί και στους μαλακούς ιστούς κυρίως εντοπίζεται στα άκρα, ενώ στα οστά στο περιφερικό. Η κύρια θέση είναι στο περιφερικό σκελετό και στο
κρανίο και χρησιμοποιούμε διάφορες μεθόδους. Φαίνεται το DOTA-Tape PET CT scan να υπερέχει μαζί με το octreoscan. Αυτά είναι τα δύο σπινθυρογραφήματα τα οποία χρησιμοποιούμε. Το whole body MRI μπορεί να χρησιμοποιηθεί, το PET CT scan επίσης προτείνεται. Γενικά προσπαθούμε με κάθε τρόπο να εντοπίσουμε τον όγκο για να μπορέσουμε να τον αφαιρέσουμε και να βοηθήσουμε τον ασθενή μας στην αντιμετώπιση. Τώρα, επίσης ανέφερα προηγουμένως τον εκλεκτικό καθετηριασμό για προσδιορισμό του FGF23. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αν έχουμε κάποια εντόπιση με τα σπινθυρογραφήματα και πιθανολογούμε την παρουσία όγκου με κάποια επίσημη απεικόνηση, αν θέλετε, με αξονική ή μαγνητική. Αν επομένως έχουμε μία βλάβη η οποία είναι ύποπτη, θα μπορούσαμε να κάνουμε καθετηριασμό, δηλαδή να μετρήσουμε FGF23 πριν και μετά τη βλάβη, και αν έχουμε κλείσει συγκέντρωση η οποία είναι μεγαλύτερη από 1,6, μπορούμε να θεωρήσουμε ότι εδώ είναι ο υπεύθυνος όγκος και να αφαιρέσουμε τη βλάβη και λύνεται άμεσα το πρόβλημα, καθώς τα επίπεδα του FGF23 ομαλοποιούνται άμεσα, ενώ οι τιμές του φωσφόρου αρχίζουν και ομαλοποιούνται μέσα στα πρώτα 24 ώρα, και βέβαια κατά κανόνα αυτοί οι ασθενείς, αν είναι και βαριά η νόσος, μπορούν να κάνουν και ένα βαρύτατο Handy-Bohm syndrome. Εδώ είναι η διαγνωστική προσέγγιση. Σας τα ανέφερα προηγουμένως, το πώς προσεγγίζουμε διαγνωστικά. Και τώρα οι διαγνώσεις, αν θέλετε. Ο συγκεκριμένος ο πρώτος ασθενής, κατορθώσαμε να μετρήσουμε FGF23 και βλέπουμε εδώ ότι οι τιμές του είναι στα 900 πικογραμμ ανά ml. Το συγκεκριμένο εργαστήριο στο Βέλγιο μας δίνει ανώτερη τιμή το 90. Επομένως, εδώ η εικόνα είναι συμβατή με ογκογενή οστεομαλακία. Το PET scan είναι αρνητικό και περιμένουμε τα αποτελέσματα από το octreoscan, το οποίο θα κάνει τις επόμενες μέρες. Ήδη ο ασθενής λαμβάνει 3 μικρογραμμάρια αλφα-καλσιδόλης και, αν δεν κάνω λάθος, παίρνει 3 γραμμάρια φωσφόρου. Έχει μια ήπια βελτίωση στη κλινική του εικόνα, αλλά η υπόφωσφορεμία, η καλύτερη τιμή φωσφόρου που έχω κατορθώσει να πάω είναι στο 1,8 mg επί της 100. Επιμένουν δηλαδή κάποια συμπτώματα και η αλκαλική του παραμένει αυξημένη. Εδώ η γυναίκα αυτή είναι ένα σύνδρομο Φανκόνη. Έπαιρνε φενιντοίνη επανωτήν εδώ και 30 χρόνια. Στάλει FGF23 στο εξωτερικό και, όπως βλέπετε εδώ, παρά την φωσφατουρία την οποία είχε, εδώ βλέπετε το TMP-GFR, το οποίο είναι μικρότερο από 2,4, είναι στο 1,7, άρα είχε φωσφατουρία. Ο FGF23 είναι μη ανιχνεύσιμος. Σε συνεργασία με τον νευρολόγο της άλλαξε το φάρμακο, πήρε και μικρή δόση αναλόγου βιταμίνης D, θα μπορούσε να χορηγήσει και φωσφόρο στη συγκεκριμένη ασθενή. Τα συμπτώματά της μετά την χορήγηση της αλφα-καλσιδόλης και του φωσφόρου βελτιώθηκαν θεαματικά. Αυτή τη στιγμή είναι εντελώς καλά, μάλιστα έχει βελτιώσει και την οστική πυκνότητα, η οποία ήταν ελαφρώς μειωμένη περίπου 20% μέσα σε 6 μήνες μετά από την χορήγηση, τη διακοπή της φενιντοίνης και την λήψη του αναλόγου της βιταμίνης D, και έχει πραγματικά σε κλινικό επίπεδο είναι σε άριστη γενική κατάσταση, ενώ ο συγκεκριμένος ασθενής, τον οποίο τον παρακολουθώ εδώ και αρκετά χρόνια, όπου διακόψαμε την ενδοκλέβεια χορήγηση σιδήρου για κάποιο διάστημα, στον βαθμό που αυτό ήταν εφικτό, σε συνεργασία πάντοτε με τον γαστρεντερολόγο του. Τα επίπεδα του FGF23 ήταν ελαφρά αυξημένα, αυτά τα είχαμε μετρήσει τότε στο εργαστήριο σε εμάς που είχαμε τη δυνατότητα να μετράμε FGF23. Ομαλοποίησε προοδευτικά τα επίπεδα του φωσφόρου, αλλά βέβαια λόγω του βαρέου συνδρόμου της απορρόφησης, κατά καιρούς κάνει ενδοκλέβεια σίδηρο και επανεμφανίζεται η ίδια εικόνα με χαμηλά επίπεδα φωσφόρου στο 1,6, στο 1,7, τα οποία βέβαια μετά από 2-3 μήνες αρχίζουν και αποκαθίστανται, αλλά τουλάχιστον σε κλινικό επίπεδο είναι πολύ πολύ καλά. Και θα τελειώσουμε αυτήν εδώ την διαφάνεια. Θα πρέπει να θυμόμαστε ότι οι διαταραχές του ασβεστίτη του φωσφόρου είναι συχνές. Θα παρακαλούσα να μην παραμελείτε το φωσφόρο και την αλκαλική φωσφατάση, δηλαδή πολλές φορές βλέπουμε να μετράμε το ασβέστιο, να ξεχνάμε το φωσφόρο. Την αλκαλική φωσφατάση δεν την ξεχνάμε, αλλά κοιτάμε μόνο την αυξημένη τιμή
δεν δίνουμε τόσο μεγάλη σημασία στις χαμηλές τιμές αλκαλικής φωσφατάσης. Βέβαια, κατά κανόνα, οι χαμηλές τιμές οφείλονται είτε στη χορήγηση των αντικαταβολικών φαρμάκων, αλλά θα πρέπει λίγο να έχουμε στο νου μας και την υποφωσφατασία, γιατί δεν είναι μόνο η παρασβεστιαιμία που μπορεί να κάνει, αλλά το ότι σε αυτές τις περιπτώσεις η χορήγηση των διφωσφωνικών πιθανόν να επιδεινώσει την εικόνα του ασθενούς μας. Είναι σημαντικό το ιστορικό στη διαγνωστική προσέγγιση, όπως επίσης θα πρέπει να αξιολογούμε τα αποτελέσματα του αίματος και των ούρων υπό το πρίσμα της ιεραρχίας των συστημάτων και της αναμενόμενης ανταπόκρισης. Επομένως, το να βλέπουμε, για παράδειγμα, ένα ασβέστιο όρων 24 ώρου στο 120 με ασβέστιο αίματος στο 12, δεν σημαίνει ότι το ασβέστιο όρων 24 ώρου είναι φυσιολογικό, είναι απρόσφορα χαμηλό. Πάντοτε θα πρέπει να σκεφτόμαστε τη σχετικότητα και τη σύνδεση ανάμεσα στα συστήματα και βέβαια σκόπιμο είναι σε άτυπες μορφές ή σε ακραίες διαταραχές να παραπέμπουμε τους ασθενείς σε τμήματα που έχουν μεγαλύτερη εμπειρία, καθώς μπορεί να υποκρύπτουν κάποια πολύ σοβαρή παθολογία. Και με αυτό να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Και εμείς... Να κάνω stop share. Ναι. Νομίζω, ναι. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Τουρνή για την τόσο ωραία παρουσίαση και με τα περιστατικά τα οποία μπορεί να είναι σπάνια, αλλά ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Έχουμε μία ερώτηση από την κυρία Δρουγεράκη που, αφού δίνει τα συγχαρητήριά της, ρωτάει στα περιστατικά υπερασβεστιαιμίας που παρουσιάσατε και στα οποία συνυπήρχε πολύ χαμηλή βιταμίνη D, 25 υδρόξι βιταμίνη D κάτω από 12, διορθώσατε την έλλειψή της και πώς? Συγγνώμη, τώρα δεν σας βλέπω καλά, δεν ξέρω τι έχει γίνει, δεν πειράζει. Στα περιστατικά που είχαν υπερασβεστιαιμία, ναι. Και είχαν και χαμηλή βιταμίνη D. Και οι μορφές και του υπερπαραθυροειδισμού και οι υπόλοιπες που υπήρχαν. Ναι. Σε περιπτώσεις που έχω σοβαρή υπερασβεστιαιμία, δηλαδή όταν έχω τιμές ασβεστίου οι οποίες υπερβαίνουν το 11 και μιλάμε για πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό, είμαι ιδιαίτερα φιδωλός στη χορήγηση της βιταμίνης D. Να υπενθυμίσω ότι οι μελέτες οι οποίες αναφέρθηκαν και στο προηγούμενο session από την κυρία Γιαβροπούλου και από την κυρία Κασί έχουν να κάνουν σε ασθενείς οι οποίοι έχουν επίπεδα ασβεστίου έως 11. Σε υψηλότερα επίπεδα η χορήγηση βιταμίνης D μπορεί να ανεβάσει περαιτέρω το ασβέστιο. Επομένως, σε αυτές τις περιπτώσεις πρώτα διορθώνουμε την υπερασβεστιαιμία, χορηγώντας κατά κανόνα συνακαλσέτ, εφόσον μιλάμε για PTH εξαρτώμενη υπερασβεστιαιμία, και μετά αυτό μπορεί να μας δώσει ένα πολύ μεγάλο θεραπευτικό παράθυρο για να διορθώσουμε τη βιταμίνη D με πολύ μεγάλη ασφάλεια και να πάμε σε τιμές πάνω από 20 ή και ακόμα παραπάνω. Επομένως, ναι, διορθώνουμε το έλλειμμα βιταμίνης D σε ήπια υπερασβεστιαιμία, αλλά σε σοβαρή υπερασβεστιαιμία πρώτα πρέπει να αντιμετωπίσουμε την υπερασβεστιαιμία και μετά να χορηγήσουμε βιταμίνη D ή και ανάλογο βιταμίνης D. Είχα ένα περιστατικό με τριτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό στα πλαίσια X-Link. Πρώτα με συνακαλσέτ φτιάχνεις το ασβέστιο και μετά μπορείς να διορθώσεις το έλλειμμα της βιταμίνης D. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Να τονίσω και εγώ με τη σειρά μου ότι όσον αφορά τις διαταραχές του φωσφόρου, χωρίς, και αυτό πρέπει να γίνει οπωσδήποτε, χωρίς μέτρηση του FGF23, διάγνωση δεν έχετε. Δηλαδή θα είναι πάντοτε όλα στο περίπου και αυτό το πράγμα είναι πολύ επίγον, γιατί σε όλες αυτές τις περιπτώσεις αυτός είναι μετά το φωσφόρο αίματος, το φωσφόρο ούρων και την κάθαρση. Αυτό που πρέπει να μετρήσετε είναι οπωσδήποτε FGF23. Και αυτό είναι ένα μεγάλο μειονέκτημα που έχουμε. Και να προσθέσω επίσης ότι σε ορισμένες περιπτώσεις, ιδιαίτερα η μορφή με τη πολυοσθετική εκδήλωση και η νόδη δυσπλασία που πολλές φορές αντιμετωπίζουμε, μπορεί να είναι αίτιο χαμηλού φωσφόρου. Έτσι. Γίνονται προσπάθειες για να μπορέσουμε να το μετρήσουμε. Ελπίζω κάποιος από εμάς, κάποια από τα τμήματα έτσι που ασχολούνται, γιατί πιστεύω ότι ένας χρειάζεται να το μετράει. Δεν υπάρχει λόγος δηλαδή να ξοδεύουμε προσπάθεια και πόρους γι' αυτό.
έστω ένας από όλους εμάς που ασχολούνται είναι να urgent το αυτό, μετράει. διότι Ναι. Τώρα, η κυρία Γιαβροπούλου ρωτάει πάλι μετά τα συγχαρητήριά της, ήθελε να ρωτήσει ότι τι μπορούμε να κάνουμε στους ασθενείς με ογκογενή οστεομαλακία εκτός των συμπληρωμάτων φωσφόρου και αν είναι σε εξέλιξη μελέτες με μπουρόσουμα και για την ογκογενή οστεομαλακία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει απόλυτο δίκιο η Μαρία. Να πω ότι το μπουρόσουμα είναι ένα μονοκλονικό αντίσωμα το οποίο στρέφεται και δεσμεύει τον FGF23. Έχει αυτή τη στιγμή ένδειξη για την χύφιλοσύνθετη υποφωσφορεμική ραχίτιδα, για την παιδιατρική, με πολύ καλά αποτελέσματα και στο φωσφόρο και στην ανάπτυξη κτλ. Τρέχουν μελέτες και μάλιστα πρόσφατα δημοσιεύτηκαν στο Journal of Mineral Research ή στο PLAS για follow-up σε ασθενείς με ογκογενή οστεομαλακία με πολύ καλά αποτελέσματα αναφορικά με τα επίπεδα του φωσφόρου. Αυτή τη στιγμή επισήμως δεν έχει ένδειξη, αλλά πιστεύω ότι σε μορφές οι οποίες είναι ανθεκτικές και δεν μπορούμε να επιτύχουμε, δηλαδή έχουμε ασθενείς που έχουν κατάγματα που δεν πορώνονται και δεν μπορούμε να βρούμε τον όγκο για να τον αφαιρέσουμε, θα ήταν μια θεραπευτική επιλογή σε επιλεγμένα περιστατικά. Τα δεδομένα από τις μελέτες είναι ενθαρρυντικά, είναι πάρα πολύ καλά. Επομένως, και αυτός βέβαια είναι ο λόγος, γιατί άμα ρωτήσετε και την κυρία Δωργεράκη, να σας πει και την τιμή του είναι το κόστος. Το κόστος είναι τεράστιο, επομένως πράγματι από αυτά τα περιστατικά θα πρέπει να έχουμε εξαντλήσει όλες τις προσπάθειες εντοπισμού του όγκου και εξαίρεσης, γιατί άπαξ και τον βάλεις όταν με το καλό δηλαδή θα έρθει, γιατί στην Ελλάδα θα περιμένουμε πολύ για τον μπουρόσουμα και όπως ξέρετε προηγούνται άλλοι ασθενείς και εκεί το επίγον είναι οι ασθενείς ενήλικες ή νέοι με φιλοσύνδετο υποφωσφορεμία, που πράγματι εκεί τα προβλήματα είναι πολλά, αλλά το κόστος του είναι τεράστιο και θέλει ιδιαίτερη να το λάβουμε υπόψη. Λοιπόν, νομίζω ότι με αυτά τελειώσαμε. Θέλω να σας θυμίσω, να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον κύριο Τουρνή, να σας θυμίσω, μάλλον να σας ενημερώσω, εάν δεν το έχετε δει, ότι το επόμενο workshop, λόγω της φύσης του συνεδρίου που είναι διαδικτυακά, δεν θα γίνει, γιατί ήταν ένα ζωντανό διαδραστικό workshop, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, από αυτές τις συνθήκες δεν μπορεί να γίνει. Επομένως, η επανέλεξη του συνεδρίου θα γίνει στις 5 η ώρα μετά την τωρινή διακοπή. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ.